Χαίρετε, είμαι η Πηγή Λιβαδίτη και σε συνεργασία με την Tetralux και τα χρώματα και τις τεχνοτροπίες της Montobello θα σας παρουσιάσουμε σήμερα ένα πολύ εντυπωσιακό εφέ θαρμένου τοίχου. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Έχω βάψει τον τοίχο μου με elite πλαστικό χρώμα σε μπέζ απόχρωση. Με σταυρωτές κινήσεις και προς όλες τις κατευθύνσεις περνάω την τεχνοτροπία Sabioso 3000 κωδικός απόχρωσης και στο τέλος χτενίζω κάθετα με το ίδιο πινέλο. Η εφαρμογή του Sabioso είναι πάρα πολύ εύκολη όπως βλέπετε. Απλά περνάω με το πινέλο μου δεξιά-αριστερά, κάθετα, προς όλες τις κατευθύνσεις. Αφού τελειώσω με την εφαρμογή του πρώτου χεριού, αφήνω να στεγνώσει για ένα 3ωρο περίπου και εφαρμόζω δεύτερο χέρι, απόχρωση Sabioso 3046. Πάλι σταυρωτά, πάλι προς όλες τις κατευθύνσεις και πάλι ένα κάθετο τελικό χτένισμα. Το Sabioso είναι χρώμα τεχνοτροπίας με αμμώδη υφή που δημιουργεί μεταλλικές λάμψεις. Εφαρμόζεται εύκολα, είναι σύστασης νερού, άοσμο, φιλικό στο χρήστη και στο περιβάλλον. Δημιουργεί αντάβιες, λάμψεις που αλλάζουν απόχρωση ανάλογα με την κλίση του φωτός και την επιλογή του φόντου του τοίχου που έχετε επιλέξει. Η συσκευασία καλύπτει περίπου 10 τετραγωνικά τοίχου. Όπως βλέπετε, έχει στεγνώσει. Οι δύο διαφορετικές αποχρώσεις μου δίνουν περαιτέρω λάμψη. Το αποτέλεσμα είναι άκρος εντυπωσιακό. Είναι λες και υπάρχει χρυσόσκονη. Είναι υπέροχο. Συνεχίζω την τεχνοτροπία μου χρησιμοποιώντας ρελιέφ, το οποίο το χρωματίζω με μαύρο ακριλικό χρώμα. Ανακατεύω, αλλά όχι τελείως, γιατί θέλω νερά διαφορετικών αποχρώσεων. Εφαρμόζω το υλικό με σπάτουλα τεχνοτροπίας. Προσθέτω υλικό στη σπάτουλά μου και ταμπονάρω στο τοίχο σε τυχαία σημεία. Εν συνεχεία, στρώνω το υλικό με τη σπάτουλα προς όλες τις κατευθύνσεις και δημιουργώ στο τοίχο σχέδια
σαν να είναι canvas abstract. Το γεγονός το ότι δεν ανακάτεψα καλά το ρελιέφ μου με το μαύρο χρώμα, ούτως ώστε να βγει όλο γκρι, μου δίνει διχρωμία, δηλαδή αλλού πιο ανοιχτό, αλλού πιο σκούρο, και αυτό είναι ένα έξτρα εφέ. Προσέχω να μην ξεχάσω τις άκρες και τα κοψίματα του τοίχου, όπου εκεί πέρα δουλεύω πρώτα οριζόντια τη σπάτουλά μου, όπως βλέπετε και στην εικόνα, και μετά κάθετα. Πολύ απλή τεχνική και συγχρόνως άκρος εντυπωσιακή τεχνική αυτή στον τοίχο μας. Εάν σας άρεσε το βίντεο αυτό και θέλετε να ακολουθήσουν και άλλα βίντεο σαν και αυτό, δεν έχετε παρά να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας, να πατήσετε κουδουνάκι, να σας έρχονται ειδοποιήσεις κάθε φορά που ανεβάζουμε νέο βίντεο, αφήστε το σχολείο σας με τυχόν απορίες και βάλτε μας και ένα like, γιατί τα αγαπάμε και τα like πολύ. Να έχετε μια όμορφη μέρα, καλή συνέχεια σε ό,τι και αν κάνετε.